Καλημέρα στον κύριο Βασίλη. Καλημέρα. Χρόνια πολλά. Καλημέρα, καλημέρα, καλή χρονιά, χρόνια πολλά. Κυρία Γεροβασίλη, να πιαστούμε από τα τελευταία, έτσι, από όσα βλέπουμε ότι διαδραματίζονται για το ασφαλιστικό και όχι μόνο για την εξέλιξη αυτής της αξιολόγησης στην Ευρώπη, στα ραντεβού που έχει ο κύριος Τσακαλώτος, ο κύριος Κατρούγκαλος και τα όσα συμβαίνουν εδώ εσωτερικά μέσα στην χώρα. Εσείς εχθές βγάλατε ένα non-paper το οποίο λέει ότι υπάρχει δέσμευσή σας ότι δεν θα υπάρξουν μειώσεις τόσο στις κύριες όσο και στις επικουρικές. Αυτή τη στιγμή αυτό βγαίνει με μια βεβαιότητα χωρίς καν να έχει υπάρξει, να έχει ξεκινήσει η διαπραγμάτευση, κυρία Γεροβασίλη. Πώς αντλείτε τέτοια αισιοδοξία που πολύ θα θέλαμε να είναι στο τέλος η πραγματικότητα, έτσι. Κοιτάξτε, η κυβέρνηση έχει εμφανίσει, έχει δώσει και στη δημοσιότητα και σε διαβούλευση με φορείς και προς τους δανειστές φυσικά. Συγγνώμη, αλλά δεν ακούω καλά. Θα φτιάξουμε λίγο τον ήχο της κυρίας Γεροβασίλη. Δεν μπορώ να ακούσω. Δυσκολεύει με την επικοινωνία λόγω της επιστροφής. Συγγνώμη, βεβαίως. Πέστε μας όταν βλέπετε... Έλεγα λοιπόν ότι το σχέδιο το οποίο εμφάνισε η κυβέρνηση είναι με την απόλυτη δέσμευση ότι δεν θα μειωθούν οι κύριες συντάξεις. Δέσμευση διαστόματος πρωθυπουργού, αλλά και δέσμευση η οποία αποτυπώνεται μέσα στην πρόταση. Το σχέδιο στήθηκε σε μια λογική η οποία εμπεριέχει αυτή την προϋπόθεση και ταυτόχρονα φροντίζει να εξασφαλίσει τη βιωσιμότητα του συστήματος. Να μην αναφερθώ στο ότι ξέρουμε όλοι γιατί μέχρι σήμερα δεν είχαμε ένα βιώσιμο ασφαλιστικό σύστημα, το οποίο και ξέρουμε όλοι ότι σε λίγο θα είχαμε την κατάρρευσή του εάν δεν λάβουμε μέτρα, ανεξάρτητα από τις μνημονιακές δεσμεύσεις, ανεξάρτητα από όσα πρέπει να κάνουμε και προς τους δανειστές. Κύριε Γεροβασίλη, και εξασφαλίζει και τη βιωσιμότητα η νέα μεταρρύθμιση, πιστεύετε, αυτές οι προτάσεις του κ. Κατρούγκαλου? Βεβαίως. Και αυτό βρίσκεται στο ότι κάνει πρώτον, έχει και άλλα χαρακτηριστικά το νομοσχέδιο, τα οποία λέει ενιαίοι κανόνες για όλους. Ένας ενιαίος κανόνας για όλους είναι το 20% επιπραγματικών εισοδημάτων. Ποσοστό το οποίο ίσχυε και παλιά, ήταν επί τερκμαρτού εισοδήματος και φυσικά ισχύει το ίδιο ποσοστό και σήμερα. Από εκεί και πέρα, το βασικό είναι ότι δεν μειώνονται οι συντάξεις με βάση αυτό και στους καινούριους και στους επόμενους, με δεδομένο ότι διατηρείται η προσωπική διαφορά, η οποία έρχεται για να καλύψει όποια ανισότητα δημιουργηθεί σε σχέση με τους παλιούς ασφαλισμένους. Μάλιστα. Τώρα αυτή είναι η λογική. Από πολλούς, κυρία Γεροβασίλη. Ανεξάρτητα αν αμφισβητείτε. Μέχρι πού θα πάει αυτή η κάλυψη, αν θα πάει και πέραν του. Μέχρι εξίσωσης. Ναι. Τώρα ρωτήσω κάτι σχετικά με τις επικουρικές, γιατί αυτό ήταν και το νέο στοιχείο που ακούσαμε χθες. Το κομμάτι των επικουρικών ήταν σε ένα θολό τοπίο και το άφηνε ανοιχτό και ο κύριος Κατρούγκαλος. Επεσεπτό σε συνεντεύξεις που είχε δώσει, μίλησε για τις κύριες. Βεβαίως, να σας πω και γιατί. Διότι υπήρχε ένα ποσό το οποίο έπρεπε να εξευρεθεί με ισοδύναμο τρόπο, προκειμένου να μην μειωθούν οι επικουρικές συντάξεις. Και όταν μιλάμε βεβαίως για μείωση των επικουρικών συντάξεων, και από πριν και στη σκέψη αυτή την οποία λέτε ότι διαφαινόταν, βεβαίως υπήρχε μια πολύ μικρή μείωση και βεβαίως όχι στις κατώτερες επικουρικές, όχι στα 180 ας πούμε ευρώ. Εκεί έρχεται η πρόταση για αύξηση των ασφαλιστικών εισφορών, των εργοδοτικών ασφαλιστικών εισφορών, αυτή η μικρή αύξηση, αυτή η λογική αύξηση, την οποία έγινε ακριβώς, η οποία έγινε δεκτή και εκ μέρους των εργοδοτικών φορέων. Και δεν καταλαβαίνω και το λόγο στον οποίο υπήρχαν όλες αυτές οι αντιδράσεις, με δεδομένο ότι οι ίδιοι οι φορείς συμφωνούν και είναι μία μικρή, δηλαδή μιλάμε για τάξη 3-7 ευρώ, το οποίο φυσικά δεν είναι αυτό που θα διαλύσει την ελληνική οικονομία. Μέσα σε όλο αυτό, εκείνο πρέπει να καταλάβουμε επίσης, για να μην εμφανίζουμε εδώ τρομοκρατίες, πανικούς, καταποντισμούς και σεισμούς, διότι υπήρχε ένα τέτοιο κλίμα στο δημόσιο διάλογο τις τελευταίες μέρες, είναι ότι αυτή η πρόταση βγήκε για να διαβουλευτεί και με την κοινωνία. Και βεβαίως εντοπίστηκαν στοιχεία τα οποία δεν ήταν επαρκή ή ήταν, ας πούμε, εμφάνιζαν βαθμό αδικίας. Όπως στους ελεύθερους επαγγελματίες, για παράδειγμα. Ακριβώς. Όπως στους ελεύθερους επαγγελματίες.
επαγγελματίες που είδαμε όλοι και παραδέχτηκε και ο ίδιος οι συντάξαντες mm-hmm. την πρόταση, ότι πραγματικά υπήρχε μια εξαιρετική επιβάρυνση σε ελεύθερους επαγγελματίες. Ειδικά σε αυτό, κυρία Γεροβασίλη, υπάρχει κάποια βούληση να διορθωθούν τα πράγματα, γιατί βλέπουμε και οι ενστάσεις διατυπώθηκαν και στην κοινοβουλευτική ομάδα και από δικηγόρους και από άλλους ελεύθερους επαγγελματίες, συναδέλφους. Γιατί η επιβάρυνση είναι μεγάλη, το παραδέχτηκε ο κύριος Κατρούγκαλος. Δηλαδή, από το 27 πάει στο 38, είπε ο κύριος Κατρούγκαλος. Άλλες τάξεις, δικηγόροι, συμβολιογράφοι λένε ότι είναι αρκετά μεγαλύτερη επιβάρυνση. Υπάρχει καμιά βούληση να διορθωθεί? Μην το αναλύεται άλλο. Ναι. Ναι. Είναι έτσι. Διατυπώθηκαν ενστάσεις οι οποίες έγιναν και αποδεκτές. Και η βούληση του Υπουργείου να διορθώσει την πρόταση είναι σαφής και εκφρασμένη από την πρώτη στιγμή που διαπιστώθηκε το πόσο επιβαρύνονται οι ελεύθεροι επαγγελματίες. Διότι, όπως αντιλαμβάνεστε, δεν είμαστε εμείς αυτοί οι οποίοι θέλουμε, δεν θέλουμε να στηρίξουμε τη μικρομεσαία τάξη στην Ελλάδα. Ναι. Είναι στόχος μας η στήριξη, σε αντίθεση με προηγούμενες πολιτικές οι οποίοι τους ισοπαίδωσαν και τους έφτασαν μέχρι εδώ. Και ξέρουμε όλοι ότι σήμερα και η φοροδοτική ικανότητα, αλλά και η ικανότητα να αποδοθούν ασφαλιστικές εισφορές έχει μειωθεί εξαιρετικά στο μεγαλύτερο κομμάτι των συμπολιτών μας. Κύριε Γεροβασίλη, για πέστε μας κάτι. Βλέπουμε τώρα, έχει τις επαφές ο κ. Τσακαλώτος. Έχουμε δημοσιεύματα και δεν ξέρω, θα μας πείτε για τα μηνύματα που εισπράττει η κυβέρνηση και από το χθες από τον κ. Σόιμπλε, αλλά και γενικότερα λένε ότι ήταν και ο κ. Τόμισεν στη συνάντηση. Αυτό διαψεύδεται επισήμως. Υπάρχει κάτι το οποίο σας ανησυχεί, γιατί υπάρχουν δημοσιεύματα ότι πάλι στείνεται ένα σκηνικό εκβιασμού με αφορμή το ασφαλιστικό και ενδεχομένως να ζητούν οι δανειστές, προκειμένου να ξεκινήσει η συζήτηση για το χρέος και νέα μέτρα, ένα νέο μεσοπρόθεσμο πρόγραμμα. Κοιτάξτε. Κάθε φορά που ξεκινάει μια διαπραγμάτευση και μάλιστα τόσο καθοριστική όσο αυτή τη χρονική συγκυρία, που πάμε για την πρώτη αξιολόγηση, υπάρχουν πάντα και δημοσιεύματα και φωνές οι οποίοι έρχονται εδώ για να προκαταλάβουν ένα κλίμα. Υπάρχουν τα επίσημα χείλη από τα οποία διατυπώνονται πράγματα θετικά για τη χώρα μας και για την πορεία των μεταρρυθμίσεων και για την πορεία του προγράμματος, αλλά και για την πορεία της οικονομίας, τα οποία είναι τα επίσημα και τα οποία δεν τα ακούμε αρκετά όσο ακούμε τα αρνητικά, αυτά που διατυπώνονται συνήθως από κύκλους ή δημοσιεύματα. Αυτό θα πρέπει λίγο να το σταματήσουμε, διότι ξέρετε, δημιουργείται μια αίσθηση στην κοινή γνώμη ότι πάλι έρχεται εδώ ο σεισμός, ο καταποντισμός. Άκουγα πριν, έρχονται καινούργια μέτρα, βρέθηκαν και πόσο, δηλαδή 2 δις καινούργια μέτρα. Εσείς από πού τα αντλείτε αυτά? Όχι, δεν τα αντλούμε. Στη συζήτηση, όχι εσείς προσωπικά. Όχι εσείς προσωπικά. Όχι εσείς προσωπικά, κοιτάξτε. Και να το πάμε παρακάτω. Δηλαδή δεν εισπράτετε ένα κλίμα. Μέλος του πάνελ σας, από το μέλος του πάνελ σας το άκουσα αυτό, δημοσιογράφο. Λοιπόν. Καλά γράφετε, κοιτάξτε, κύριε Γεροβασίλη, δεν το είπαμε μόνο εμείς εδώ σήμερα. Έτσι, να σας πω ότι συζητείτε ότι εδώ. Με συγχωρείτε. Εκείνο που θέλω να καταλήξω και το οποίο νομίζω ότι θα πρέπει και ο δημοσιογραφικός κόσμος να το συζητήσει, ας πούμε, και να το πάρει υπόψη ενδεχομένως, είναι ότι η είδηση δεν είναι μόνο η αρνητική είδηση. Υπάρχουν θετικές ειδήσεις οι οποίες δυστυχώς δεν ακούγονται. Δηλαδή δεν ακούγεται, ας πούμε, ότι η χώρα μας έχει την πρωτιά στην Ευρωπαϊκή Ένωση απορροφητικότητα ΕΣΠΑ φέτος με 5 δις στο τελευταίο δίμηνο. Δεν ακούγεται. Συγγνώμη. Θέλουμε να αναπτύξουμε και να αναφερθούμε σε αυτές τις ειδήσεις. Θέλουμε όμως να ξεκαθαρίσουμε. Αφήστε με να τα πω εγώ, λοιπόν. Εδώ τώρα στο συγκεκριμένο σημείο. Στο συγκεκριμένο. Ναι, υπάρχει μια διαβούλευση. Εχθές έγινε συνάντηση του κυρίου Τσακαλώτη με τον κύριο Σόιμπλε. Αφήστε να απαντήσω στο προηγούμενο. Σε ένα κλίμα ότι ενδεχομένως με το ασφαλιστικό. Με το ο κύριος Τόμισεν. Υπάρχει ένα κλίμα. Το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο έχει ενστάσεις, δηλαδή είμαστε εντάξει με το ασφαλιστικό, προχωράει, δηλαδή το δέχονται ως βάση για συζήτηση. Εγώ δεν είπα αυτό. Εγώ είπα ότι φέτος στη χώρα μας έχουμε 2 δις αύξηση πέραν του προϋπολογισμού των φορολογικών εσόδων. Αυτό δεν το λέμε. Πρέπει να το πούμε, πρέπει να ακουστεί. Και είμαστε σε μια έναρξη μιας έντονης διαπραγμάτευσης για σύνθετα ζητήματα. Σύνθετα και δυσεπίλυτα, διότι αντιλαμβάνεστε ότι και το ασφαλιστικό, που ήθελα να το πω και προηγουμένως, ότι στην καρδιά της, του σχεδιασμού εμπεριέχει και, και το ΕΠ της χώρας, αν θα κινείται προς τα πάνω ή προς τα κάτω. Αντιλαμβάνεστε ότι αν δεν πάει καλά η οικονομία, ότι αν η χώρα δεν περάσει σε αναπτυξιακούς ρυθμούς, αν δεν έχουμε επενδύσεις, αν δεν έχουμε σταθεροποίηση του κλίματος, αντιλαμβάνεστε ότι κανένα σύστημα ασφαλιστικό δεν θα μπορούσε να είναι βιώσιμο. Ναι. Αυτή τώρα, είναι η πραγματικότητα. Άρα δηλαδή και εσείς αυτή τη στιγμή
θεωρείται σενάρια επιστημονικής φαντασίας τα όσα ακούγονται περί νέας δημοσιονομικής τρύπας, ενδεχόμενων νέων μέτρων. Δεν μου αρέσουν οι εκφράσεις ή έτσι πολύ βαρύγδουπες. Εγώ δεν μίλησα για σενάρια επιστημονικής φαντασίας. Εγώ είπα ότι η κυβέρνηση ξεκινάει με τις θέσεις της. Σας θυμίζω την προηγούμενη διαπραγμάτευση για τα κόκκινα δάνεια και την προστασία πρώτης κατοικίας, που ερχόταν πάλι η λοιμή και οι καταποντισμοί και δεν συνέβη. Και σήμερα είμαστε σε μια άλλη κρίσιμη στιγμή που έχει να κάνει με τη διαχείριση και των κόκκινων δανείων στη συνέχεια, αλλά και με το ασφαλιστικό σύστημα, τα οποία είμαστε σε μια διαπραγμάτευση η οποία θα είναι πάλι σκληρή. Δηλαδή ότι όλα πάνε ομαλά και θα ξεκινήσει συζήτηση για το χρέος τον Μάρτιο, τον Απρίλιο, αρχικά, τον Μάιο. Αρχικά έχουμε ένα καλό κλίμα διαμορφωμένο, το οποίο διαπιστώνεται και αντικειμενικά. Έχουμε μία συζήτηση η οποία έχει οριμάσει όσον αφορά και το χρέος το οποίο αναφέρεται από τις περισσότερες φωνές, και ότι η αξιολόγηση θα προχωρήσει στους ρυθμούς οι οποίοι έχουν προκαθοριστεί, δηλαδή επιθυμούν και οι Ευρωπαίοι να περάσουμε γρήγορα στην πρώτη αξιολόγηση, σε αντίθεση πάλι με κάποια δημοσιεύματα. Προκειμένου την άνοιξη να έχουμε τις... Κυρία Γεροβασίλη, ο κύριος Ντάισεμπλουμ μου είπε ότι Ντάισεμπλουμ... η δήλωση ήταν ότι πάρει καιρό η αξιολόγηση και είναι θέμα μηνών και όχι εβδομάδων. Ο κύριος Ντάισεμπλουμ διευκρίνησε ότι δεν μιλούσε για την αξιολόγηση ότι θα πάρει καιρό, αλλά η συζήτηση για το χρέος. Φυσικά η συζήτηση για το χρέος μετά την πρώτη αξιολόγηση. Αν δεν κλείσει η αξιολόγηση, όλα τα ξέρουμε, έχουμε μάθει κίνηστα. Κλείνοντας η αξιολόγηση λοιπόν, που υπολογίζεται για το Φεβρουάριο, θα αρχίσει η συζήτηση για το χρέος, η οποία προφανώς θα κλείσει λίγο παρακάτω. Να διευκρινίσουμε λίγο με το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο μέσα, κυρία Γεροβασίλη, κανονικά ως τεχνογνωσία και με οικονομική βοήθεια, ή θα είναι μέσα το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο? Το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο στο συγκεκριμένο πρόγραμμα συμμετέχει ως τεχνικός σύμβουλος μέχρι την άνοιξη του 2016. Την άνοιξη το 2016, το ίδιο το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο θα κρίνει την παραμονή του ή όχι. Μάλιστα. Και αυτό θα εξαρτηθεί από μια σειρά παραγόντων. Εμείς πάντα πιστεύαμε ότι η Ευρώπη θα έπρεπε να λύνει τα προβλήματά της μόνη της και ότι η παρουσία του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου στην Ευρώπη δεν ήταν μια ευχάριστη εξέλιξη. Παρ' όλα αυτά, κυρία Γεροβασίλη, σήμερα έχουμε αποδεχθεί. Θα σας δυσκολέψει η παρουσία του Ταμείου? Είναι λίγο... στις μεταρρυθμίσεις που έχετε μπροστά σας να κάνετε, γιατί είναι πιο απαιτητικό σε πολλά θέματα που είναι δύσκολα εδώ για την ελληνική πραγματικότητα. Ενδεχομένως, και γι' αυτό αρκετές φωνές στην Ευρώπη και αρκετοί παράγοντες στην Ευρώπη θέλουν και την παρουσία του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου στο ελληνικό πρόγραμμα. Εδώ, ξέρετε, πάλι είναι μια μάχη συσχετισμών και διαπραγματευτικών γραμμών. Απ' τη μία, το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο βεβαίως είναι πιο νεοφιλελεύθερες οι πολιτικές του. Έχει κάνει την αυτοκριτική του ότι η μέθοδος που ακολουθήθηκε στα προηγούμενα ελληνικά προγράμματα δεν ήταν επιτυχής. Η μέθοδος δηλαδή της εσωτερικής υποτίμησης εκτιμήθηκε από το ίδιο το Δονοτού στην έκθεσή του ότι δεν ήταν επιτυχής. Ναι, αλλά δεν άλλαξε κάτι. Αυτό στην πορεία. Θα το δούμε. Το αποδέχτηκε μένος προς τον πολλαπλασιαστή, αλλά μετά τα υπόλοιπα, ναι. Κοιτάξτε. Όχι, δεν μιλάω για τον πολλαπλασιαστή, μιλάω για τη μείωση μισθών και συντάξεων. Εντάξει. Για πολλά, για αυτό. Ούτως ή αλλιώς, κύριε Γεροβασίλη, θα τα συζητήσει ο Πρωθυπουργός της 21ου μήνα με την κυρία Λαγκάρντ. Θα συζητηθούν όλα αυτά φυσικά. Και αντιλαμβάνεστε ότι σε μια μάχη συσχετισμών έχει πολύ μεγάλη σημασία πόσο δυνατά διαπραγματεύεται η ελληνική κυβέρνηση και πόσο η κοινωνία αλλά και τα άλλα κόμματα και η αντιπολίτευση συνεισφέρουν σε αυτή την εθνική διαπραγματευτική προσπάθεια. Τώρα, κυρία Γεροβασίλη, το πόσο συνεισφέρει η αντιπολίτευση δεν ξέρω αν είναι το μείζον τη στιγμή που βγαίνει ο κύριος Τουρνάρας και κάνει τις αποκαλύψεις εχθές ότι ήταν και εκείνος ενήμερος περί της εισβολής στο νομισματοκοπείο. Δηλαδή, αυτά. Τι σχέση έχει αυτό με την αντιπολίτευση, δεν καταλαβαίνω. Όχι, γιατί λέτε για το ρόλο της αντιπολίτευσης. Ο κύριος Τουρνάρας δεν είναι αντιπολίτευση. Όχι, βεβαίως. Ο κύριος Τουρνάρας, από ό,τι καταλαβαίνουμε πλέον. Ανεξάρτητη αρχή. Έχει βελτιώσει πάρα πολύ, έχουν βελτιωθεί πάρα πολύ σχέση σας με τον κύριο Στουρνάρα, αλλά θα ήθελα να μου το σχολιάσετε εχθές ή προχθές το βράδυ, νομίζω, που είστε στη συνέντευξη και μίλησε ότι θεωρώ... ήμουν ενήμερος και μάλιστα έχτισα ένα ανάχωμα και ένα τείχος για να μπορέσω να προστατεύσω την οποιαδήποτε θα πρέπει ο κύριος Στουρνάρας να διευκρινίσει τι εννοεί, τι πληροφορίες είχε, από ποιον τις είχε, ποιον φώναξε.
και απέναντι σε ποιον έκτιζε αυτό το τείχος το οποίο περιέγραψε. Νομίζω ότι ο ίδιος θα πρέπει και τον καλό κιόλας να απαντήσει απέναντι σε αυτά τα ερωτήματα. Μάλιστα. Ή εν πάση περιπτώσει δεν ξέρω αν πώς σχολιάζεται και την δήλωση που ακολούθησε από τον κύριο Λαφαζάνη για τον κύριο Στουρνάρα και την κυβέρνησή σας τώρα. Ο κύριος Λαφαζάνης βεβαίως θυμάστε και από την προεκλογική περίοδο ότι είχε μιλήσει χαριτολογώντας για όλη αυτή την επίθεση στο νομισματό κοπείο και αστειεύτηκε γύρω από αυτή τον δίθεν φόβο ο οποίος υπήρχε. Και το είπε ο ίδιος τι εννοούσε. Κύριο Βασίλη, για τις σκουριές τι γίνεται, θα μείνει, θα φύγει η καναδέζικη εταιρεία? Εγώ δεν είμαι σε θέση να σας απαντήσω. Δεν είναι δική μου δουλειά να απαντήσω τι θα κάνει μια ξένη καναδική εταιρεία με βάση τα συμφέροντά της. Εκείνο που ξέρω να σας πω και που είμαι υποχρεωμένη να πω και σε αυτό το διάλογο είναι ότι η χώρα αυτή έχει κανόνες, έχει νόμους και έχει ίσως νόμους για όλους. Εδώ με την απειλή θα φύγω ή θα μείνω μιας οποιασδήποτε επενδυτικής εταιρείας δεν είναι δυνατόν η ελληνική κυβέρνηση να επαναχωρεί. Και θα ήθελα και όλοι αυτοί οι οποίοι σχολίασαν χθες ότι η ελληνική κυβέρνηση διώχνει τις επενδύσεις. Θέλω να πω ότι η ελληνική κυβέρνηση θέλει τις επενδύσεις. Θέλει επενδύσεις οι οποίες θα συνεισφέρουν στην οικονομία της χώρας και στην ανεργία στη χώρα. Αλλά προφανώς, αν όλοι αυτοί εννοούν ότι με πρόστιμα τα οποία δεν έχουν πληρωθεί, με περιβαλλοντικούς όρους οι οποίοι δεν εκπληρώνονται, με αποφάσεις το Συμβουλίο της Επικρατείας για τη συγκεκριμένη κατάσταση. Θα πρέπει όλες οι καθυστερήσεις οι οποίες εμφανίστηκαν στην αδειοδότηση ναι. οφείλονται σε αποφάσεις Συμβουλίου Επικρατείας προηγούμενες σε σχέση ναι. με το αν τηρούνται οι όροι οι περιβαλλοντικοί της συγκεκριμένης επένδυσης ναι. και είναι μια διαδικασία η οποία εξετάζεται από τους επιθεωρητές τις επιθεωρητές περιβάλλοντος και την νομιμότητα. Μια που λέτε για τις αποφάσεις του Συμβουλίου της Επικρατείας. Κοιτάξτε, δεν είναι δουλειά. Το Συμβουλίο της Επικρατείας με απόφασή του είχε σπάσει το λουκέτο που είχε μπει τον Αύγουστο από τη δική σας την κυβέρνηση και τον αρμόδιο. Από κυβέρνηση δεν μπαίνουν λουκέτα σε επιχειρήσεις. Τι είναι αυτά που λέτε? Υπάρχουν κυβερνήσεις οι οποίες ανοίγουν ή κλείνουν εταιρείες. Μα τι μου λέτε. Δεν υπήρχε ανάκληση της αδείας. Δεν είναι από κυβερνήσεις, είναι από υπηρεσίες του κράτους. Θα πρέπει να το διαχωρίσουμε κάποτε αυτό. Συγνώμη, η κυβέρνηση κάνει πολιτική. Οι υπηρεσίες του κράτους. Έχει υποστηρίξει ο αρμόδιος υπουργός σχετικά. Τις αποφάσεις των υπηρεσιών, κυρία μου. Τις αποφάσεις των υπηρεσιών. Ναι, και το Συμβούλιο της Επικρατείας, κυρία Γεροβασίλη, τι είπε. Και του Συμβουλίου της Επικρατείας. Θέλετε να καταλύσουμε, θέλουμε να καταλύσουμε την νομιμότητα σε αυτή τη χώρα. Και ο κάθε επενδυτής. Τι να καταλάβετε. Τι δεν καταλαβαίνετε. Τι δεν καταλαβαίνετε. Δεν έπρεπε η εταιρεία αυτή. Η πλευρά λέει ότι χρονοτριβείται και ότι η κυβέρνηση. Όχι. Σοβαρά μιλάτε. Δεν λέω χρονοτριβεί γιατί... η κυβέρνηση. Αν με αφήσετε να σας εξηγήσω. Όχι, παρακολουθώ τη διατύπωσή σας και θα σας παρακαλέσω να τη διορθώσετε. Θα τη διορθώσω αν με αφήσετε να μιλήσω ή εν πάση περιπτώσει να την ολοκληρώσω. Αν όχι να τη διορθώσω. Λοιπόν, επειδή αναφερθήκατε στις αποφάσεις του Συμβουλίου της Επικρατείας, η τελευταία απόφαση του Συμβουλίου της Επικρατείας έλεγε ότι δεν υπήρχε λόγος ανάκλησης της αδείας και θα συνεχιστούν κανονικά κατά την άποψή του οι εργασίες. Ωραία. Αυτό συμβαίνει. Βεβαίως και διευκρίνησε και ο Υπουργός προχθές ότι οι υπηρεσίες κάνουν κανονικά τη δουλειά τους και όποια καθυστέρηση υπήρξε, υπήρξε εξαιτίας της αναμονής αποφάσεων της Συμβουλίας της Επικρατείας. Mm-hmm. Και να πούμε και κάτι άλλο εδώ. Ναι. Όταν η εταιρεία αυτή αναβάλει ραντεβού με τον αρμόδιο Υπουργό για να κάνει ραντεβού με τον επικεφαλής της αξιωματικής αντιπολίτευσης και στη συνέχεια να δώσει συνέντευξη τύπου και μετά να πάει στον Υπουργό να συζητήσει το θέμα, αντιλαμβάνεσαι ότι μπαίνει και μια πολιτική διάσταση την οποία δεν θα έπρεπε να βάζουν οι ίδιοι. Κύριε Γεροβασίλη, για εσάς τα μηνύματα που βγαίνουν από αυτή τη χώρα αυτή τη στιγμή σχετικά με τις επενδύσεις, γιατί είδαμε χθες, εάν συμφωνείτε και αν τα διαβάσατε κι εσείς και αν τα θεωρείτε αξιόπιστα, ότι γενικά στο διεθνή τύπο σχολιάζεται το θέμα αυτό περί της επένδυσης. Αυτή είναι μια μεγάλη επένδυση στην Ελλάδα που υποτίθεται ότι η χώρα θέλει τις επενδύσεις, θέλει τη θέση εργασίας. Το μήνυμα που βγαίνει προς τα έξω από αυτή τη στιγμή. Ότι η Ελλάδα θέλει επενδύσεις, προσπαθεί να δημιουργήσει ευνοϊκό επενδυτικό περιβάλλον με κανόνες και όρους.
Και η χώρα αυτή δεν είναι ένας τόπος όπου ο καθένας μπορεί να μπαίνει και να κάνει ό,τι θέλει. Ισονομία, υγιείς επιχειρήσεις, υγιείς επιχειρηματικότητα, ως όφελος βεβαίως και των επιχειρηματιών, διότι δεν υπάρχει αλλιώς επιχειρηματικότητα, αλλά από πλευράς των νόμων του κράτους και των όρων που διαμορφώνονται του κράτους, με όρους δημοσίου συμφέροντος και προστασίας του περιβάλλοντος, αν αυτό σας λέει κάτι. Εντάξει, αλλά πώς θα κλείσει αυτή η ιστορία, δηλαδή οι εργαζόμενοι μας ακούνε αυτή τη στιγμή και ανησυχούν, τι έχετε να τους πείτε? Σας είπα από την αρχή ότι οι εργαζόμενοι δεν απολύονται και προσλαμβάνονται από την κυβέρνηση. Εμείς δεν θέλουμε να απολύεται κανένας εργαζόμενος. Θέλουμε οι επιχειρήσεις αυτές να είναι και βιώσιμες και να εξασφαλίζουν το μεροκάματο για όσους περισσότερο δυνατόν ανθρώπους. Από την άλλη πλευρά, δεν θα αφήσουμε την οποιαδήποτε επενδυτική δραστηριότητα να καταστρέψει το περιβάλλον, να διαλύσει τον τουρισμό στη Χαλκιδική ή οπουδήποτε αλλού, προκειμένου να απολυθούν και να καταστραφούν και οι 10.000 εργαζόμενοι οι οποίοι είναι στον τουρισμό στη Χαλκιδική. Με την εκλογή του Κυριάκου Μητσοτάκη στη Νέα Δημοκρατία, πώς αλλάζουν τα πράγματα στο πολιτικό σκηνικό και πώς αναδιατάσσει την στρατηγική του, αν την αλλάζει, το Μέγαρο Μαξίμου απέναντι στη Νέα Δημοκρατία? Κοιτάξτε να δείτε, εμείς δεν έχουμε να αλλάξουμε καμία στρατηγική απέναντι στη Νέα Δημοκρατία. Η πολιτική της Νέας Δημοκρατίας, η οποία ασκήθηκε μέχρι σήμερα και η οποία είναι μια πολιτική η οποία έχει απορριφθεί από τον ελληνικό λαό και έχει επιβραβεύσει τις θέσεις με τις οποίες, κυβερνάει σήμερα ο ΣΥΡΙΖΑ και η ΑΝΕΛ, με αυτές προχωράμε. Από την άλλη πλευρά, με αλλαγή της ηγεσίας στη Νέα Δημοκρατία, μένει να δούμε αν ο κύριος Μητσοτάκης θα επιμένει και αν αυτό θα γίνει και γραμμή της Νέας Δημοκρατίας, διότι και εκεί υπάρχουν αντίρροπες δυνάμεις. Αν θα μείνει σε μια κεντροδεξιά πολιτική, αν θα ακολουθήσει νεοφιλελεύθερες πολιτικές, τις οποίες εξόχως υπηρέτησε ο ίδιος και ως υπουργός τα προηγούμενα χρόνια και στον πολιτικό του λόγο εμφανίζει. Και μένουμε να δούμε πού θα ισορροπήσει η Νέα Δημοκρατία. Διότι μέχρι σήμερα, όπως καταλαβαίνετε, το μόνο που έχουμε ακούσει από τη Νέα Δημοκρατία είναι ότι θα γινόταν πολιτικός, ας πούμε, αρχηγός της Νέας Δημοκρατίας, όποιος φώναζε και κράβγαζε περισσότερο εναντίον του Αλέξη Τσίπρα και της κυβέρνησης. Περιμένουμε να δούμε τον πολιτικό λόγο, τον οποίο θα αρθρώσει η Νέα Δημοκρατία από εδώ και μετά. Και όσον αφορά το ποιος είναι ο καθένας, είναι γνωστά και οι πολιτικές θέσεις και ο τρόπος με τον οποίο πολιτεύτηκε ο κ. Μητσοτάκης ως υπουργός, εισαγωγικά μεταρρυθμιστής. Κατά την άποψή μου, αυτό το ακραίο νεοφιλελεύθερο μοντέλο, το οποίο έβαλε στην δημόσια διοίκηση την εποχή που ήταν υπουργός, έχει ήδη καταδικαστεί από την ελληνική κοινωνία. Μάλιστα, λοιπόν, κυρία Γεροβασίλη, καλημέρα σας. Καλημέρα. Καλημέρα σας.